Την πορτοκαλιά μικρό μου. Λιγαριά, θα σε κλέψω μια βραδιά. Μες του Αιγαίου πρόφαλε να δεις. Εκ μέρους του Τοπικού Συμβουλίου της Νέας Κίου θα ήθελα να ευχαριστήσω τον αξιότιμο κύριο Δήμαρχο, τους κύριους αντιδημάρχους, τους αγαπητούς φίλους και φίλες και συμπολίτες μας για την εδώ παρουσία σας και εύχομαι αυτή η μέρα, η οποία σηματοδοτεί το τέλος των καρναβαλικών εκδηλώσεων και την αρχή της Σαρακοστής, με όπλο την καλή διάθεση που έχουμε όλοι μας και προπάντων τον καλό καιρό, να μας χαρίσει μερικές ώρες ξενιασιάς και χαλάρωσης. Προπάντων θα ήθελα να ευχαριστήσω τον αξιότιμο κύριο Δήμαρχο, ο οποίος παρά τις αντιξοότητες κατάφερε ώστε και φέτος να διοργανώσει τα κούλουμα, τα οποία για μας αποτελούν μέρος της παράδοσης και συνέχεια των ηθών και των εθήμων της μικρής μας πόλης. Θα εύχομαι σε όλους να ευχαριστηθούν την παραμονή τους εδώ και να μας επισκέπτονται τακτικά. Ευχαριστώ πολύ. Αχ, μες του Αιγαίου. Χρόνια πολλά, καλή Σαρακοστή σε όλους. Είμαι πάρα πολύ ευτυχής που σήμερα τιμήσατε και τιμάτε την προσπάθεια η οποία γίνεται κυρίως από τη Νέα Κίο και τους ανθρώπους της, αλλά και από το Δήμο Άργους Μυκηνών, για να σας προσφέρουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Χαίρομαι που είσαστε εδώ σήμερα 1500 άτομα και βλέπω ότι υπάρχει το κέφι, υπάρχει η διάθεση να γλεντήσουμε, να χορέψουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ και την υπέροχη ορχήστρα. Όλοι, από τη στιγμή που ήρθα, όλοι μου είπαν τα καλύτερα. Ευχαριστώ όμως, και δεν θέλω απλά να είναι ένας κατάλογος ευχαριστηρίων, αλλά ευχαριστώ μέσα από την ψυχή μου όλους τους ανθρώπους οι οποίοι βοήθησαν και για σήμερα και για όλο το αργίτικο καρναβάλι που προηγήθηκε και είχε τόσο μεγάλη επιτυχία, όπως και οι ίδιοι είδατε χθες με την κορύφωση που έγινε με το καρναβάλι στην πόλη του Άργους. Αυτό δείχνει τι? Αυτό δείχνει ότι ο Δήμος Άργους Μυκηνών είναι μια κοινωνία δυνατή, είναι μια κοινωνία ζωντανή. Είμαστε άνθρωποι που αγαπάμε το Δήμο μας, αγαπάμε την πόλη μας. Και για αυτό, παρά το ότι δεν υπήρχε προϋπολογισμός, θα έλεγε κανείς ότι δεν υπήρχαν οι προϋποθέσεις για να γιορτάσουμε το αργίτικο καρναβάλι. Παρά τα αυτά, πιστεύω ότι ήταν το καρναβάλι που εδώ και πάρα πολλά χρόνια είχε τον περισσότερο κόσμο, το περισσότερο κέφι, την μεγαλύτερη συμμετοχή από όλους. Όπως και να έχει, η Νέα Κίος, ξέρετε ότι για το Δήμο Άργους Μυκηνών είναι ένα αναπόσπαστο κομμάτι της. Είναι το επίνιό της, είναι ένας οικισμός με τη δική του ιστορία και τα δικά της χαρακτηριστικά. Μικρασιάτικος, κατοικείται από ανθρώπους που αγαπάτε την προκοπή, αγαπάτε τη δουλειά, τα καταφέρατε στον τόπο που ήρθατε εδώ, στο δικό μας τόπο και δικό σας πια, αλλά είσαστε και άνθρωποι που ξέρετε και να χαίρεστε τη ζωή σας και να διασκεδάζετε, αλλά και να είσαστε τόσο φιλόξενοι όπως αποδεικνύεται σήμερα. Το ότι 40 γυναίκες κάθισαν ημέρες, είχα έρθει προχθές και είδα τις ετοιμασίες και ετοίμασαν όλα αυτά για να τα προσφέρουν στον κόσμο, το ότι κινητοποιήθηκε ο εθελοντισμός,
ο Μορφωτικός Σύλλογος, ο Πολιτιστικός Σύλλογος, οι Σύλλογοι Γονέων και Κηδεμόνων, τα σχολεία, το τοπικό συμβούλιο βέβαια πάνω από όλους. Και ευχαριστώ πάρα πολύ το τοπικό συμβούλιο, την πρόεδρο, την κυρία Χρυσικού, ευχαριστώ τον Γιάννη τον Διάκο, ευχαριστώ τον Βασίλη τον Κεντίογλου, ευχαριστώ τους πάντες όσοι βοήθησαν και συνέτειναν στην σημερινή γιορτή. Πιστεύω ότι είναι επιτυχημένη και θα είναι και θα κρατήσει το γλέντι μέχρι τέλους. Ευχαριστώ όλους όσοι βοήθησαν και βοήθησαν πολύ. Συνεργάτες μου, σύμβουλοι μου, το τοπικό συμβούλιο πρώτα απ' όλα και όλοι οι υπάλληλοι του Δήμου, οι εργάτες του Δήμου για να έχουμε το καλό αποτέλεσμα. Λοιπόν, δεν θέλω να σας κόψω το κέφι, δεν θέλω να σας κουράσω άλλο, να γλεντήσουμε με την καρδιά μας και να ευχαριστηθούμε τα κούλουμα. Καλή Σαρακοστή σε όλους, υγεία και προκοπή εύχομαι. Και μέσα στο φτερούγισμα